Λένε πως πέθανε για την πατρίδα. Άλλοι λένε για τον πατέρα της, άλλοι για την ιστορία. Όμως κανείς δεν τη ρώτησε. Έγραψα αυτό το μονόλογο για να της επιστρέψω τη φωνή της, την κραυγή που δεν έβγαλε από το βάθος των αιώνων. Τι αξίζει να θυσιάσεις? Ποιος αποφασίζει? Τι συμβαίνει όταν το θύμα αρνείται να γίνει ήρωας? Η Ιφηγένεια εδώ δεν μιλάει για τη θυσία. Ανακρίνει την έννοια της θυσίας και του ηρωισμού. Η Ιφηγένεια θέλω να επιστρέψει από το μύθο στο σήμερα. Θέλω να βρει το σώμα της, τη μνήμη της, την επιθυμία της, στο Άργος, στην Αθήνα, παντού.